για άλλη μία φορά στο sportotal.gr με το παλιό μας φίλο ο Στέφανος Σαράτσης και θα ήθελα να ξέρω πώς ξεκίνησε την διαδρομή σου στο ποδόσφαιρο, στην εστίαση και στο γάμο σου. Πώς θες να ξεκινήσεις? Καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε. Γιατί εγώ τώρα αισθάνομαι ότι είμαι με δύο πολύ καλούς παλιούς φίλους. Έχουμε περάσει πάρα πολλά όλα αυτά τα χρόνια. Και επειδή πλέον η δουλειά μου είναι τέτοια και η δική σας, δεν βρισκόμαστε τόσο συχνά όπως παλιά. Και μου λείπετε. Ομολογώ ότι μου λείπετε. Οπότε σας ευχαριστώ πολύ που είμαι εδώ σήμερα. Τιμή μας που είσαι εδώ. Ναι. Λοιπόν, τι θέλετε να πούμε? Θέλετε να πούμε, τα περισσότερα τα ξέρετε, αλλά να τα πούμε και για τον κόσμο. Ναι. Εγώ από μωρό, από μικρός, έχω αλλάξει πολλές δουλειές, αλλά από μικρός είχα μια έμφαση στην εστίαση. Μου άρεσε να φιλοξενώ, να εξυπηρετώ κόσμο. Δούλεψα σε πάρα πολλά μαγαζιά εστίασης. Κάποια στιγμή μου δόθηκε μια ευκαιρία το 1997, να κάνω ένα βήμα δικό μου για πρώτη φορά. Μέχρι πριν δούλευα σε άλλους. Εκεί στο Τρίγωνο ή κάπου Στο Τρίγωνο, στην Πολύχνη, ναι. Λοιπόν, εκεί, ενώ εγώ δούλευα σε ένα μπαράκι, μου δόθηκε μια ευκαιρία, μου κάνανε μια πρόταση δύο φίλοι. Ο ένας δεν είναι κοντά μας πλέον. Μου κάνανε μια πρόταση να συνεργαστούμε, να κάνουμε ένα χώρο παρέα. Αλλά από τότε, από μικρός, δεν μπορούσα να συνεργαστώ εύκολα με κάποιους άλλους. Είχα τη δική μου φιλοσοφία και δεν γινόταν κατανοητή από τους υπόλοιπους. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι επαγγελματίας, είμαι ένας ρομαντικός ερασιτέχνης που... Παρότι αυτοί που ήταν μαζί σου ήταν φίλοι σου παλιά, ήταν φίλοι, ναι. Κάποτε δούλευα και για αυτά τα παιδιά, ήταν νέοι και αυτοί στην ηλικία μου και δραστηριοποιήθηκαν πρώτοι εκεί στο Τρίγωνο. Μου πρότειναν μια συνεργασία να κάνουμε ένα μαγαζί δίπλα το οποίο να σερβίρει το ένα το άλλο. Μια περίεργη κατάσταση λίγο και τους ζήτησα αν δεν έχουν πρόβλημα να το κάνω μόνος μου. Ήταν μια αυλή, μια μικρή αυλή με 7-8 τραπέζια μικρά στο πεζοδρόμιο. Αυτοί προς τιμήν τους δεχτήκανε και μου λένε ναι, κάντο. Καλύτερα να το κάνεις εσύ, μόνος σου. Μου δώσαν το δικαίωμα δηλαδή να ελπίσω. Δεν είναι εύκολη η συνεργασία. Ναι, ναι. Να ονειρευτώ. Έτσι λοιπόν, με την κοπέλα μου τότε που έγινε μετά γυναίκα μου, την Ούλα, αποφασίσαμε να κάνουμε για το καλοκαίρι, γιατί ήταν πεζοδρόμιο, δεν ήταν μαγαζί, ήταν μια κουζίνα μικρή που και η τουαλέτα ήταν μέσα στην κουζίνα. Όλο το μαγαζί ήταν 15. Αλλά και δουλεύετε και μαζί. Ναι, ναι. Το μέρος ήταν πολύ κομβικό, πολύ ωραίο και είπαμε να ξεκινήσουμε για καλοκαίρι και βλέπουμε. Μάλιστα για να καταλάβετε πόσο μικρός και αθώος ήμουν, όταν βρήκα αυτό το μαγαζί για να το κάνω, φώναξα και τον άνθρωπο που μου έδινε δουλειά μέχρι τότε, αυτόν που είχε τον μπαράκι, τον Μπάμπη που είμαστε φίλοι, και του λέω Μπάμπη, θέλω να κάνω αυτό. Δες το. Είναι ένα καλοκαιρινό πεζοδρόμιο για τους 3 μήνες. Μπορεί να πάει καλά, μπορεί και να μην πάει καλά. Αν δεν πάει καλά, μπορώ να ελπίζω ότι θα ξανάρθω στη δουλειά πίσω σε σένα. Και μου λέει φυσικά το ρωτάς. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι που είχα δίπλα μου τότε, όλοι με βοήθησαν. Αυτό σου δίνει μια πιο, ξέρεις, ασφάλεια. Έτσι, ενθαρρύνει να τολμάς. Και έτσι ξεκινήσαμε, όλα πήγαν περίφημα. Τον πρώτο χειμώνα κλείσαμε με νάιλον γύρω-γύρω. Είχαμε ένα μικρό κουτουκάκι με νάιλον γύρω-γύρω και δίπλα αριστερά-δεξιά είχε μαγαζιά πολύ ωραία. Με τζαμαρίες, με θέρμαση. Εμείς είχαμε ένα μικρό κουτουκάκι με νάιλον και μια σόμπα πετρελαίου μέσα στο χώρο που τα αμπουριά περνούσαν μέσα το μαγαζί. Όταν άνοιγες την πόρτα να μπεις, από ένα ύψος και πάνω είχε καπνό από τη σόμπα. Κι όμως, παιδιά, ήταν κάθε μέρα γεμάτο. Κάθε μέρα.
Ένα απίστευτο πράγμα. Λες και τι να πω. Έτσι ξεκινήσαμε λοιπόν. Περίμενες δηλαδή να είναι. Δεν περίμενα ποτέ. Αλλά αλήθεια, 30 χρόνια τώρα, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω εύκολα για να το καταλάβει κάποιος, γιατί θα νομίζει ότι λέω χαζομάρες. Αλλά 30 χρόνια τώρα και τα λάθη που κάνουμε, και εγώ και η οικογένειά μου και οι συνεργάτες μου στη δουλειά όλοι, και τα λάθη που κάνουμε βγαίνουν σε καλό. Ένα περίεργο πράγμα. Το περίεργο, ναι. Ένα πολύ περίεργο πράγμα. Ναι. Όχι, να μην λέμε πολλά λόγια. Εσύ το ξέρετε, εγώ είμαι. Εσύ γεννήθηκε να κάνει αυτή τη δουλειά. Τελείωσε. Ναι, τελικά εκεί καταλήγω κι εγώ. Εσύ είσαι φιλόξενο, σου αρέσει. Κοίτα, η μεγάλη μαγιά είναι όταν ένα άτομο το καταφέρει να κάνει το χόμπι του δουλειά. Γιατί αυτό τον άνθρωπο δεν θα δουλεύει ποτέ στη ζωή του. Ναι. Είναι το χόμπι του. Εσύ, πόσες φορές εμείς φτάσαμε στο εστιατόριο σου εκεί στα καλακαθούμενα, στο τρίγωνο της Πολύγνη. Και εσύ βλέπουμε ότι είσαι κουρασμένη, εσύ μπείτε μέσα, λέει, μας φιλοξένησε σαν να είμαστε οι πρώτοι πελάτες την ημέρα. Μπράβο. Τι κάνει, μπαίνει μέσα και έτσι και λέει. Αλλά όχι ψεύτικο, γιατί εμείς καταλαβαίνουμε το ψεύτικο, δεν το καταλαβαίνεις εσύ. Ναι. Όταν δεν είναι φυσικό, το καταλαβαίνει. Όταν το λέει με την ψυχή σου, λέει, αυτό κάνει τη διαφορά. Ξέρεις, αυτό είναι και η πορεία. Δηλαδή δεν μπορείς πλέον να κοροϊδέψεις τον κόσμο. Πάει ο κορόιδο, τελείωσε ο κορόιδο. Δεν μπορείς. Πρέπει να είσαι ειλικρινής, να το βλέπεις στα μάτια σου, στη συμπεριφορά σου, στο λόγο σου, σε όλα. Δεν μπορείς να τον κοροϊδέψεις. Θα τον κοροϊδέψεις 1, 2. Την τρίτη θα σε καταλάβει. Τελείωσε. Συζητάγαμε αυτό εχθές ή προχτές. Ο πελάτης αποδέχεται ή παραδέχεται ένα κακό φαγητό. Ναι. Αλλά εάν ο άνθρωπο σε προσέχει, σε φιλοξενεί, Συμφωνώ απολύτως. εάν ο φαγητό είναι το καλύτερο φαγητό του κόσμου, αλλά ο άνθρωπο έχει ένα υφάκι, είναι αυτό. Έχει κακή συμπεριφορά. Έχει κακή συμπεριφορά. Δεν θα ξαναπατήσω, κύριε άνθρωπε. Συμφωνώ. Δεν γυρίζεις πίσω. Δεν γυρίζουμε ξανά εκεί. Τα λεφτά είναι δικά μου. Ναι. Εγώ πάω και να την χαλάσω όπου θέλω. Δικιά μου. Όχι, έχεις δίκιο σε αυτό. Εντάξει, προτιμάς να πας εκεί που περνάς Σίγουρα. καλά, Και να έχει που το καλό φαγητό. ευχαριστιέσαι, χαμογελάς και Αλλά ξέρεις, σε νιώθεις ένα άνετα άτομο μέσα. που είναι συμπαθής μαζί μου και με προσέχει, ας πούμε, ένα πράγμα, ας πούμε, δεν έχει στο κατάλογο ένα πράγμα. Και εγώ πω, θα ήθελα να φάω μια σαλάτα με μπόλικο σκόρδο και μπαίνει μέσα και γυρίζει με μια μπριζολίτσα με σκόρδο και κρεμμύδι. Αυτό δεν πληρώνει. Και να μην ήταν ωραίο, είμαι πολύ ευχαριστημένο με τον άνθρωπο. Καταλαβες. Έχεις δίκιο. Και Αυτό στο είναι η σπίτι η γυναίκα σου, φιλοξενία. και η γυναίκα σου μαγειρεύει ένα άτομο μόνο για σένα. Μπορεί κάποια στιγμή να μην κάνει καλό το φαγητό, να έχει παραπάνω αλάτι, λιγότερο αλάτι, δεν ξέρω τι. Μπορεί να μην είναι πετυχημένο το φαγητό. Δεν σε πειράζει όμως. Έτσι και τον πελάτη μπορεί μια μέρα να μην φάει καλά. Μπορεί να συμβεί. Οκ. Από τη συμπεριφορά σου όμως θα καταλάβει αν το λάθος αυτό δεν θα ξαναγίνει ή έγινε τυχαία ή θα σου δώσει την πίστοση. Νομίζω ότι η συμπεριφορά έχει δίκιο. Όχι, ναι, σίγουρα. Συμφωνώ απόλυτα. Γιατί ο κόσμος, ένα πρόβλημα που έχει τα εστιατόρια είναι το εξής. Ο κόσμος θέλει να φάει αυτό που έφαγε την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι ρε άνθρωπο, αλλά αυτή η μπριζόλα που τρως σήμερα είναι άλλο ζώο. Δεν είναι αυτό το ζώο πριν μία εβδομάδα, αυτό τελείωσε. Και το ίδιο κομμάτι από το ζώο. Αυτό είναι άλλο, δηλαδή και το αλάτι, για να καταλάβει, πες μου αν είναι ψέματα, και το αλάτι που αγοράζει σήμερα δεν είναι το ίδιο που σου αγοράζει σε μία εβδομάδα. Ναι, έχει δίκιο. Έχει διαφορά, αλλά εσύ πρέπει να έχει την τεχνική, την καλοσύνη, το feeling, για να του φέρει, δηλαδή σε αυτό την μπριζόλα, εγώ πρέπει να βάλω λίγο αλάτι παραπάνω από ό,τι έβαλα στην προηγούμενη. Για να φτάσω στο ίδιο ίδια γεύση. Έτσι είναι. Τα ξέρει καλά, τα ξέρει καλά. Είναι μυστικά που ο κόσμος δεν τα ξέρει. Λες και κάτι έκανε, πώς τα ξέρεις εσύ αυτά όλα. Και εσύ, γυρίζοντας στη συζήτηση εκεί, που άνοιξες αυτό το πεζοδρόμιο και πήγε σφαίρα, πήγε γεμάτο. Και μετά
συνέχισες με αυτό ή πόσο καιρό το έμενες με αυτό? Συνέχισα. Είμαστε από το 1997, 29 χρόνια σχεδόν. Το 27 κλείνουμε 30 χρόνια. Ναι, αλλά σε αυτό το, σε αυτό το σημείο ακριβώς. ακριβώς, ναι, τόσα χρόνια. Εντάξει, απέκτησα πολλούς φίλους από εκεί. Η πρίκα μου είναι πολύ μεγάλη. Έχω γνωρίσει όλη την Ελλάδα εκεί. Ναι. Με τίμησαν όλοι. Γνώρισα εσάς. Εσείς τώρα 2 άνθρωποι από τη Βραζιλία που δραστηριοποιηθήκατε περισσότερο στην Αθήνα κι όμως είμαστε φίλοι 20 χρόνια. Έτσι δεν είναι? Ο Λούτσι μας έφερε εκεί. Ο Λούτσι το 2. Ο Λούτσι ήταν ο πρώτο που... Βέβαια. Ο Λούτσι. Όταν πήγε και έπαιζε ΠΑΟΚ. Στον ΠΑΟΚ. Ναι, εκεί γνωριστήκαμε το 2002. Ναι. Και εκεί άλλαξε και η φιλοσοφία μας στο φαγητό, άλλαξε η ροή. Ο Λούτσι ευθύνεται. Σας το λέω εντύμως. Ο Λούτσι ευθύνεται που εμείς κάναμε αυτή την εξειδίκευση στις κοπές, στα premium κρέατα από το εξωτερικό. Γιατί ο Λούτσι, όταν ήρθε στον ΠΑΟΚ, ο Λούτσι ήταν από τους κορυφαίους Έλληνες ποδοσφαιριστές. Ναι, είχε έρθει από το Ολυμπιακό, είχε πάρει πρωταθλήματα, ήταν μεγάλο που έφυγε από το Ολυμπιακό και πήγε στο ΠΑΟΚ. Ήταν πρώτο θέμα στο αθλητισμό. Βέβαια. Λοιπόν, ο Λούτσι τότε ήρθε και η ομάδα του είχε νοικιάσει ένα πάρα πολύ ωραίο σπίτι στο Πανόραμα. Πριν το Λούτσι έμενε ο Κάμπ, ένας Αργεντίνος νομίζω ήταν. Ένα πολύ ωραίο, μια τεράστια αυλή, μια μονοκατοικία. Και ο Λούτσι όποτε πήγαινε Βραζιλία και γυρνούσε ή όποτε ερχόταν κάποιος από Βραζιλία να τον δει, κουβαλούσε μαζί του και κρέας. Τότε δεν ήταν, δεν μπορούσαν αυτές οι εισαγωγές. Μπράβο. Ούτε εδώ είχε ξανακούσει κάποιος τη λέξη πικάνια. Ποτέ. Όλα τα μαγαζιά είχαμε μία μοσχαρίσια σπαλομπριζόλα. Εκείνες τις μπριζόλες τις παλιές που δεν είχαν καν οριμάσει. Μόλις τις κόβανε, τις βγάζανε προς πώληση. Θυμάμαι, τις κόβαμε, τις μασούσαμε και δεν μπορούσαμε να τις καταπιούμε. Ναι. Τέτοιο κρέας. Λάστιχο. Μπράβο. Μόνο αυτή τη μοσχαρίσια μπριζόλα είχαν τα μαγαζιά. Κανένας δεν έπαιρνε μοσχαρίσια μπριζόλα. Όταν έφερε λοιπόν ο Λούτσι αυτό εδώ στην Ελλάδα και με φώναξε κανένα 2 φορές στο σπίτι, κάναμε μπάρμπεκιου, ψήσαμε μαζί, φάγαμε, ήρθε στο μαγαζί, έφερε κομμάτια στο μαγαζί να τα φάμε παρέα. Είδα ότι κάτι συμβαίνει εδώ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Να σου πω, μου λέει, αυτό εμείς το τρώμε στις φαβέλες. Όλοι αυτό τρώνε, στους δρόμους, παντού. Δεν είναι κάτι ακριβό ή κάτι premium ή οτιδήποτε. Είναι ένα απλό κομμάτι κρέας που έτσι μεγαλώσαμε εμείς. Και εγώ είδα ότι αυτό το κομμάτι, το κρέας, που στη Βραζιλία το συναντάς παντού. Για άλλο όνομα στην Ελλάδα μόνο. Ναι. Αλλά το ζώο είναι το ίδιο. Ναι, κιλότο το λένε. Ναι, δεν είναι μόνο το όνομα. Συγγνώμη, είναι και η ράτσα, να ξέρετε. Δηλαδή, οι ευρωπαϊκές ράτσες, το συγκεκριμένο κομμάτι στις ευρωπαϊκές ράτσες των ζώων, γίνεται μόνο βραστό ή σνίτσελ. Δεν γίνεται ψητό. Είναι δεύτερη ποιότητα. Δεν γίνεται ψητό. Κόβουν το λίπους. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι και άλλο το κρέας, άλλη η υφή του, είναι ροζ, είναι άλλο πράγμα. Είναι το πώς λέγεται, μεγαλώνει στο ζώο. Και μόλις το είδα λοιπόν το κομμάτι αυτό, λέω, εδώ υπάρχει ενδιαφέρον. Μπορώ να έχω κι εγώ. Μου φέρε την επόμενη φορά και για μένα 2-3 κομμάτια. Τα ετοίμασα, τα έδωσα σε 2 φίλους. Δοκιμάσαμε, ενθουσιάστηκαν όλοι. Βρήκα έναν τρόπο να παραγγείλω κι εγώ. Φέρανε και στην Ευρώπη, σιγά σιγά. Κοντά σε αυτό δοκίμασα και ένα άλλο κομμάτι, και ένα άλλο κομμάτι, και ένα άλλο κομμάτι. Και έτσι συγκέντρωσα ένα κατάλογο, ένα μενού, με τέτοιες σκοπές, για πρώτη φορά εδώ στη δικιά μας τη χώρα και τα παρουσίασα στον κόσμο. Έτσι ξεκίνησαν όλα αυτά. Να ξέρετε. Δεν ξέρω αν είμαι ο πρώτος. Κάτι διαφορετικό έκανες εδώ. Δεν ξέρω αν είμαι ο πρώτος, ούτε θα πω ποτέ ότι είμαι ο πρώτος που το έχει κάνει εδώ στην Ελλάδα. Αλλά σίγουρα είμαι από τους πρώτους. Μπορεί είσαι ο πρώτος που το έκανε και παρουσίασε με αυτόν τον τρόπο. Επαγγελματικά ίσως, ναι. Επαγγελματικά ίσως. Δηλαδή κάνεις μια παρουσία διαφορετική από σχεδόν όλοι αυτοί εδώ. Δηλαδή εμείς τώρα, ο Λούτσι είχε έρθει στον ΠΑΟΚ το 2002. Σωστά. Σωστά. Νομίζω σωστά. Από το 2002 λοιπόν έχουμε κοπές.
24 χρόνια, 23. Όχι, αλλά όταν εσύ ξεκίνησε να κόβεις πάνω στο τραπέζι του πελάτου, ήταν πιο μετά, ήταν το 2019, όταν εσύ αργίζει να κάνει την παρουσίαση. Βγαίνει εσύ έξω Όχι, για να... όχι, δεν είναι το 19, όχι. Και Όταν ανακόβω εγώ, Ναι. όταν ανακόβω εγώ, ναι. Όταν άρχισα να ανακόβω, όχι το παρουσιάζεις 19, αυτόν τον τρόπο. πιο πριν από το 19. Πιο πριν. Αλλά όχι το 2002. Το 2002 το σερβίραμε με μαχαίρι, να το κόψει ο πελάτης μόνος. Ο πελάτης μόνος. Μπράβο, ναι. κατάλαβες. Αλλά το 2008-2009 Όταν εσύ έκανε τη μεγάλη ανακαίνιση στο μαγαζί, το 2017 κάναμε την ανακοίνωση. 17 είδες. Από εκεί εσύ γύριζε το... Και ήταν άλλο. Δηλαδή, αυτή είναι η μαγιά τον άνθρωπο που κάνει μια δουλειά. Είναι να βλέπει και να νιώσει την ανάγκη που έχει ο πελάτης. Βέβαια. Αυτή είναι. Ενώ ο πελάτης θέλει κοτόπουλο και εσύ έρχεται με μια μπριζόλα από τη Αργεντινή, από τη Βραζιλία. Δεν θέλουμε, φίλε. Θέλουμε κοτόπουλο. Ναι. Ή θέλουμε χοιρινό. Ή δεν θέλουμε χοιρινό. Εσύ έχει το καλύτερο κομμάτι. Αυτό είναι το φίλι ο κόσμο. Αλλά ήθελε και κάτι θεατράλ, κάτι διαφορετικό που δεν έχει κανένα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι φαγητό καλό μπορείς να συναντήσεις παντού. Αλλά το να το συνδυάσεις το φαγητό το καλό με ένα περιβάλλον στο οποίο θα σου παρέχει και έναν ωραίο χώρο, μια παράσταση. Κομμένο διαφορετικά το ψωμί. Εμείς ζούμε τώρα πια και σε μια κοινωνία που ξέρεις όλα είναι εδώ μέσα στο τηλέφωνο. Ναι. Μέσα σε ένα Instagram, μέσα σε ένα TikTok. Ο κόσμος αρέσει αυτό. Αρέσει, πιστεύω. Συμφωνώ. Και εσύ κατάφερες με μαεστρία, πιστεύω, να μπει σε αυτό το κομμάτι. Βρήκε το κουμπί. Ναι. Πρέπει να το έχεις όμως. Εγώ πιστεύω δεν το έχω πολύ αυτό το πράγμα. Κατάλαβες. Να σου πω κάτι. Στην πορεία ανακαλύπτεις αν το έχεις ή όχι. Ναι, διαφωνώ. Όχι, δεν μπορείς να ξέρεις από πριν. Δεν μπορείς να ξέρεις. Σου το είπα. Εγώ το ανακάλυψα. Ναι, αλλά είσαι γεννημένο για την εστίαση. Γιατί εσύ έχει την καλοσύνη, εσύ έχει τη φιλοξενία, εσύ έχει τις γνώσεις και σου αρέσει να κάνει αυτό. Εγώ, άμα κάτσω 5 ώρες να μιλήσω με ένα πελάτη που μου πρίζει τα αυτιά, δεν γίνεται, δεν μπορώ να δανείζω τα αυτιά. Εσύ μπορείς και το κάνει με χαρά. Δεν το κάνει επειδή είναι ο πελάτης. Το κάνει επειδή σου αρέσει αυτό. Είσαι φιλόξενο. Ξέρεις, δεν έχω νιώσει ποτέ, αλήθεια, ότι αυτός που έρχεται στο μαγαζί είναι πελάτης. Θεωρώ ότι είναι ένας φίλος μου που ήρθε να φάμε παρέα. Ποτέ δεν τον έχω δει κάποιον σαν πελάτη. Δεν με νοιάζει, αλήθεια, αν θα πληρώσει, αν δεν θα πληρώσει, αν... Πόσο θα πληρώσει. Ναι, αν στεναχωρεθεί, αν χαρεί. Δεν με νοιάζει. Ναι. Πώς έρχεται ένας φίλος στο σπίτι και λες, έλα να ετοιμάσω κάτι να φάμε. Έτσι αισθάνομαι κι εγώ. Ωραίο αυτό. Ποτέ δεν θέλω να φύγει και κανένας. κάνεις και εσύ τον άλλο να νιώθει το ίδιο, πιστεύω. Η φιλοξενία, έχω γυρίζει αρκετές ώρες, έχω μένει στο Μεξικό, έχω μένει σε πολλά. Η φιλοξενία το ξέρει ο Έλληνας. Ο Έλληνας το έχει αυτό. Με συγχωρείς, αλλά η φιλοξενία το έχει ο Έλληνας. Άμα δεν το είχε θα είχαμε μείνει εδώ 25 χρόνια. Δεν θα είχαμε μείνει. Εγώ ανατριχιάζω γιατί μου αρέσει. Αυτό που να πάρουμε όλοι το πυρούνι από μια χωριάτικη εδώ και να το πάμε εκεί. Αυτό είναι αυτή κάτι να άλλο. μοιράζει το Αυτό φαγητό. είναι κάτι άλλο. Όταν εγώ παίρνω με το κουτάλι και βάλω στο δικό μου πιάτο, είναι τη δική μου, δεν είναι τη δική μας. Ο Βραζιλιάνος δεν το κάνει. Ο Βραζιλιάνο, εγώ παίρνω ένα κομμάτι ντομάτα από εδώ, τελείωσε. Κανένας άλλος δεν θα... Αλήθεια. Ναι. Από εκείνη την ώρα είναι η δική μου σαλάτα. Σοβαρά. Δηλαδή έχουν άλλη νοοτροπία. Ο Έλληνας μοιράζει. Και είναι με ωραίο. την παπάρα, με το ψωμί. Αυτή η νοοτροπία, ξέρεις, να τα βάλει το φαγητό στη μέση και να συμπάμε, ξέρεις, αυτά είναι εμένα μου αγαπώ, το αγαπώ αυτό. Νομίζω ότι όλοι το αγαπούν, απλά δεν το έχουν μάθει από παιδιά στην κουλτούρα τους. Ναι.
Όταν ήρθα Ελλάδα και ξέρεις, έμαθα αυτά και αρχίζεις και τα βλέπεις, πιστεύω ότι όπως το είπες, δηλαδή όλοι αγαπάνε δηλαδή αυτό ο τρόπος, ξέρεις, ο ένας το ζει το φαγητό, κατάλαβες. Πιστεύω είναι η ώρα... Το πιο σημαντικό το είπες πριν, ότι αν δεν ήταν έτσι θα μέναμε 25 χρόνια. Τόσα χρόνια, ποτέ. Ο Λούτσι, όταν το ρωτήσαμε το καλύτερο φαγητό, τι απάντησε? Χωριάτικη. Καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι εντάξει, αλλά και εμείς είμαστε καλά παιδιά, έτσι. Εντάξει. Όχι, έχουμε καλό φαγητό, δεν έχουμε πρόβλημα. Όχι, είμαστε καλά παιδιά, λέω εμείς. Εντάξει, βοηθάμε και εμείς λίγο για να μας αρέσει, ξέρεις, ο κόσμος εδώ, να μας αντέχουν 25 χρόνια εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Έτσι. Εσύ δεν βοηθείσαι λίγο, όχι μόνο με την ομορφιά σου, αλλά είσαι καλό παιδί. Εγώ προσφέρω με την ομορφιά. Δεν μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Ο καθένας ό,τι μπορείς. Ναι, δεν μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Εσύ με το μυαλό, ο Στέφανος με την καλοσύνη του και εγώ με την ομορφιά. Έχει το καπελάκι αυτό το στυλ, ξέρεις, είναι... Και κοίτα. Τυχερή η Δέσποινα που το έχει. Η Δέσποινα μου λέει, πας με βερμούντα, πας με έτσι, πας με αυτό. Έχεις δει αυτή η μπλούζα, είναι ασεντέρωτη, είναι αυτό. Δέσποινα. Αυτό το πρόσωπο φτιάχνει όλα μετά. Σιδερώνει και τις μπλούζες. Σιδερώνει και τις μπλούζες, τι. Άμα ήμουν άσχημο, εντάξει. Θα έλεγα να βάλω σιδερωμένη μπλούζα. Κάτι ναι, να είναι όμορφο. Τι άλλο να κάνει για να είναι πιο όμορφο, δεν μπορεί. Δεν γίνεται άλλο. Προσπαθεί, αλλά δεν χρειάζεται. Εντάξει, είναι... Λοιπόν, και πολλοί λένε sporttotal.gr. Ο άνθρωπος έχει εστιατόριο. Πού κολλάει? Ναι. Τι το φέρανε εδώ, έφερνε φαγητό στους ποδοσφαιριστές, τι? Έχουμε παίξει και μπάλα μαζί, να ξέρεις. Καλώς. Ο Αλέκο είναι λίγο πιο... Ο Αλέκος είναι center. Το βάζουμε δίπλα στο τέρμα εκεί, βάζει καμιά φορά. Ο Αλέκο είναι να κάνει κατασκευές, να κάνει αυτά, αλλά είναι καλό παιδί. Πολύ. Ο Στέφανος. Λοιπόν, πού κολλάει εσύ με το αθλητισμό σου, Στέφανο? Εκτός αν παίζαμε μπάλα. Να σου πω, άμα βλέπεις συνέχεια ποδόσφαιρο, δεν μαθαίνεις? Μαθαίνεις. Από μικρός δηλαδή, Όχι. Να λέμε τώρα η ομάδα που είσαι. Η ενασχόλησή μου με τον αθλητισμό ξεκίνησε από την αγάπη. Προσωπικά δεν έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Εγώ έκανα άλλα αθλήματα μικρός. Έκανα πολεμικές τέχνες. Δεν έχει να κάνει με τον αθλητισμό. Με το ποδόσφαιρο, συγγνώμη. Με το ποδόσφαιρο έχει να κάνει η αγάπη μου. Είναι το άθλημα που μου αρέσει. Το λατρεύω. Είμαι πάρα πολλά χρόνια φίλαθλος. Όχι οπαδός. Φίλαθλος. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Υποστηρίζω τον ΠΑΟΚ και κάποια στιγμή στη ζωή μου ο Θεός με βοήθησε και μπήκα για ένα χρονικό διάστημα στη διοίκηση. Με κάλεσε ο Θόδωρος ο Ζαγοράκης και ανέλαβα ένα πόστο στη διοίκηση του ΠΑΟΚ για 1,5 χρόνο περίπου 2, το 11 και το 12. Στις δύσκολες εποχές. Στις πιο δύσκολες, γιατί ήταν εκεί που είχαν όλα φτάσει στα όρια τους. Από εμάς λοιπόν πήρε την ομάδα ο Ιβάν. Εμείς σαν διοικητικό συμβούλιο υπογράψαμε και πήρε την ομάδα ο Ιβάν. Και σώθηκε. Αυτό το deal με το Ιβάν πώς ξεκίνησε? Είχε ξαναζητήσει την ομάδα ο Ιβάν πριν χρόνια και δεν του τη δώσανε κάποιοι, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν ασχολήθηκα ποτέ. Και όταν φτάσαμε στο τέλμα, τέλος πάντων, ξανά έγινε μια επαφή. Εσύ πιστεύεις ότι έγινε αυτό που το δώσα, γιατί έφτασε στο... Δηλαδή δεν μπορούμε άλλο, δηλαδή η μόνη λύση είναι να δώσουμε. Δεν μπορούσαμε άλλο. Και εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, αλλά δεν έφτανε. Δεν έφτανε. Χρειαζόταν λεφτά. Χρειαζόταν λεφτά, χρειαζόταν σημάζεμα. Χρειαζόταν έναν άνθρωπο να διοικήσει με δικά του χρήματα. Εμείς προσπαθούσαμε να διοικήσουμε με χρήματα του κόσμου. Καταλαβες. Ναι. Δεν είναι εύκολο.
είναι αλλιώς να είναι ένα αφεντικό, να βάζει τα λεφτά και να διοικήσει, και αλλιώς εσύ να κάνεις διαχείριση των χρημάτων που έρχονται από τους λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Ναι, γιατί λίγο να σου πω κάτι. Όλα ήταν στο φως. Διαφάνεια, όλα τα πάντα. Αλλά ήταν λίγα. εκτός ότι ήταν λίγα, πάντα θα υπάρχει και μια υπόνοια. Ο κόσμος αγκάλιασε την ομάδα αυτή το περίοδο, έτσι. Κοίταξε, από τότε που μπήκε ο Ζαγοράκης μπροστά, την αγκάλιασε πάρα πολύ. Βέβαια και τα παιδιά, ο Θόδωρος και οι υπόλοιποι, ο Ζήσης, κάνανε παπάδες, έτσι. Ναι. Κάνανε παπάδες. Ειδικά τα πρώτα χρόνια, τέτοια ομάδα ο ΠΑΟΚ δεν είχε δει ποτέ. Τέτοια ονόματα, τέτοια μπάλα. Ο Σάντος, ήταν ο Μουσλίμοβιτς, Γκαρσία, θυμάμαι καλά. Ο Λίνο. Είχε έρθει και ο Βιερίνια, πιστεύω, αυτές τις χρονιές. Ναι, η ομάδα είχε ήταν και ένα ο άλλο, Ήβιτς. ένα ψητικός, πώς λεγόταν, που ήταν πάντα με το Βιερίνια, ένα φορ που έκανε το γου εδώ στο Καρασκάκι. Που έκανε το 0 ο Σέρζιο Κονσεσάου ήταν. Πάλι Πορτογάλο. Καλά ονόματα. Ένας μαύρος. Που ήταν πάντα με το Βιερίνια εκεί στο μαγαζί σου. Εγώ τους γνώριζα εκεί στο μαγαζί σου. Δεν θυμάμαι ποιο λες. Μήπως λες το center back. Όχι, το επιθετικός. Μαύρος επιθετικός Πορτογάλος. Ναι. Ο Εντίνιο. Ο Εντίνιο. Ο Εντίνιο. Σωστά. Που από εκεί έγινε, ήταν μαζί. Ήταν ο Βιερίνια δεξιά. Ο Εντίνιο Βραζιλιάνος είναι, αλλά έπαιζε εθνική Πορτογαλία. Πορτογάλα έπαιζε. Και αυτός φίλος. Όχι, εκεί νομίζω ότι γύριζε το κλειδί ο ΠΑΟΚ. Γιατί φέρανε, όπως λέει ο Γκαρσία, γιατί ήταν μορφή για το ΠΑΟΚ. Όλοι οι παίκτες που ήρθαν τότε, όλοι, ήταν πρωτόγνωροι για τον ΠΑΟΚ. Σοβαρή ομάδα, έκανε σοβαρή ομάδα. Χωρίς λεφτά. Χωρίς λεφτά, ναι. Καταλάβες, αυτή είναι η επιτυχία. Ναι. Χωρίς να χρεώσουν πολύ το ΠΑΟΚ. Αν το καλοσκεφτείς, με σημερινά δεδομένα, ας πούμε ΠΑΟΚ είχε 10 εκατομμύρια χρέη όταν πήρε ο Εβάν την ομάδα. Αν το καλοσκεφτείς, δεν ήταν πολλά τα χρήματα. Όχι. Τα 10 εκατομμύρια είναι μισή μεταγραφή ενός παίκτη του ΠΑΟΚ τώρα. Ναι. Απλά η Ελλάδα, ας πούμε, πιστεύω και ο ΠΑΟΚ, δεν ήταν, πιστεύω, μαθημένοι να βγάζει αυτά τα νούμερα. Τι εννοώ, να πουλάει παίχτη σε αυτό το ποσό. Γι' αυτό σου είπα προηγουμένως ότι έπρεπε να έρθει και κάποιος να κάνει και διαχείριση. Τι εννοώ διαχείριση? Όχι, και άλλο είπε πριν ο Στέφανο, είναι αυτό. Έδωσε 10 εκατομμύρια που χρειαζόταν και άλλα 25 για να φτιάξουν και άλλα πράγματα. Να φτιάξανε κατευθείαν το προπονητικό κέντρο. Δεν φτιάξανε κατευθείαν το προπονητικό κέντρο. Πολλά πράγματα. Τα παιδιά κάνανε καταπληκτική δουλειά. Εγώ τους έχω πάρα πολύ ψηλά όλους. Αγαπούσαν και αγαπάνε την ομάδα τρομερά. Κάνανε και λάθη. Όλοι μας. Κάναμε και λάθη. Αλλά νομίζω ότι έχουν γράψει το όνομά τους με πολύ μεγάλα γράμματα στην ομάδα. Χάρη σε αυτούς η ομάδα δεν είχε την κατάληξη που είχαν άλλες ομάδες. Ναι, γιατί εγώ είμαι εδώ στην Ελλάδα από το 2003. Και πολλές ομάδες που έχω παίξει αντίπαλοι, ας πούμε, σήμερα δεν τους βλέπω στο... Βλέπεις. Συζητάγαμε χτες, μια ομάδα που έχω παίξει εγώ που είχε τρομερές εγκαταστάσεις, έναν πρόεδρο κύριος που είναι ο Πανόπουλος, η Σκόντα, η Ξάνθη, είναι τώρα εξαφανισμένη στο χάρτη. Πού είναι αυτή η εγκαταστάση? Μιλάγαμε για το ξενοδοχείο. Ναι. Είχε ξενοδοχείο, 5 αστέρια. Ναι. Δηλαδή πόσα χρόνια πηγαίναμε εκεί να παίζουμε αντίπαλοι. Όχι δικό του γήπεδο, δικό του στάδιο, όχι μόνο το γήπεδο. Και άλλα 8 γήπεδα δεν έχουν, αλλά 8 και είναι εξαφανισμένοι αυτή τη στιγμή από τα ελληνικά γήπεδα. Μιλάω τώρα για τα πρώτες κατηγορίες. Και στην Ευρώπη είχε βγει μια χρονιά, νομίζω, η Ξάνθη. Πρωταγωνιστούσε. Όχι. Και πολύ μεγάλα ονόματα, έτσι. Εσύ, ο Λούτσι. Πολύ μεγάλα ονόματα. Ο Έμερσον, πολύ παίκτης. Η ομάδα που πέρναγε με νίκη εκεί στη Ξάνθη ήταν πρωταθλήτρια. Αυτοί έχουν φέρει και το Όφι. Να περάσει στο Όφι και να περάσει στη Ξάνθη. Έχουν φέρει το Πελέγι. Ναι, βέβαια. Είναι αυτό που είπες, δηλαδή η διαχείριση. Οι άνθρωποι προσπαθούσαν εκεί στο ΠΑΟΚ, ο Ζήσης και ο Ζαγόρ, απλά δεν έφτανε όπως τα είπες. Χρειαζόταν περισσότερα λεφτά
εμφανίστηκε ένας κύριος. Εγώ πάντως τους αγαπώ πολύ, να ξέρετε, ένας και τους δύο και όλους τους υπόλοιπους, και θεωρώ την εποχή τους πολύ όμορφη, Ναι. πολύ ρομαντική. Ξύπνησαν σε όλους μας αυτό το συναίσθημα της πίθα της ομάδος, γιατί για πολλά χρόνια η ομάδα ήταν σε τέλμα. Αυτοί ξύπνησαν αυτή την κάβλα και μας μάζεψαν όλους γύρω από την ομάδα. Ήταν πολύ ωραία τα χρόνια εκείνα. Δηλαδή 7 με 11, 12, ήταν μια πολύ ωραία πενταετία. Πάρα πολύ ωραία πενταετία. Εμένα μου λείπει αυτή η πενταετία σήμερα, παρότι η ομάδα πλέον είναι αυτάρκης, πρώτον. Ναι. Δεν χρειάζεται κάποιος να βάζει χρήματα. Αυτά που μπαίνουν, βγαίνουν και μπαίνουν. Δηλαδή, λειτουργεί από μόνη της η ομάδα. Παρόλο λοιπόν που είναι μια τόσο σοβαρή εταιρεία πλέον, με τέτοιες μεταγραφές, με τέτοιο budget, εμένα μου λείπουν και δεν είναι ρομαντική. Ναι. Έτσι, και εγώ είμαι, μπράβο, και εγώ είμαι εκεί ρομαντικός, οπότε μου λείπει πολύ εκείνη η εποχή. Φαντάζεσαι τώρα με το καινούριο γήπεδο. Κάτσε να γίνει το καινούριο, θα βλέπεις τι γίνεται. Αυτό μαλώνουν μεταξύ τους, λες και εγώ δεν ξέρω τι. Κάποτε στο δεν είχαμε. Στο ίδιο σημείο θα κάνουνε. Θέλουν να κάνουν στο ίδιο σημείο, αλλά εγώ νομίζω ότι δεν βολεύει στο ίδιο σημείο. Δεν ξέρω πώς μπορούν να το κάνουν. Πρέπει να το εγκρεμίζουν και να το γκρεμίσουν. Πώς θα το κάνουν στο ίδιο σημείο. Πώς θα πάει ο κόσμος, πώς θα φύγει ο κόσμος. Ναι, δεν βοηθάει αυτά. Είναι όλο σπίτια και τώρα ένα τέτοιο γήπεδο με 40.000 κόσμο δεν υπάρχει. Κοίταξε, ο καταστάσεις. Ή μετρό να φτάσει εκεί. Δεν υπάρχει. Άκου να σου πω, ο ΠΑΟΚ για τη Θεσσαλονίκη είναι. Τι να σου πω, όταν παίζει η ομάδα, τα μαγαζιά δεν έχουν κόσμο. Καταλαβαίνεις. Οπότε το γήπεδο, αν δεν γίνει κάπου στον περιφερειακό, κάπου σε έναν τεράστιο κόμβο, Ναι. σε ένα μέρος που μπορείς να έχεις εύκολη πρόσβαση και διαφυγή, Ναι. πώς θα λειτουργήσει? πιο δύσκολο. Θα είναι πιο δύσκολο. τρέλα. Γιατί με αυτό το γήπεδο και έχουμε πρόβλημα. Με μεγαλύτερο γήπεδο, ακόμα χειρότερα. Ναι. Πώς θα πάει ο άλλος, πώς θα φύγει, πού θα παρκάρει. Η ασφάλεια, όλα όλα. μαζεμένο. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί ξέρουν καλύτερα. Αυτοί ξέρουν καλύτερα τι θα κάνουν. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να καταλάβουν κάποια στιγμή όλοι ότι μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Κάποτε ο ΠΑΟΚ δεν είχε λεφτά να σφραγίσει εισιτήρια να παίξει μάτς. Και αυτή τη στιγμή μαλώνουν 2 δισεκατομμυριούχοι. Ποιος θα κάνει το γήπεδο? Καταλαβες. Κοίτα, και ποιος θα βάλει τα περισσότερα λεφτά για να φτιάξει το γήπεδο? Κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβουν ότι μαλώνουν για το ίδιο πράγμα. Τρέλα. Τώρα που μιλάμε για τρέλα,